είναι ο Blu-ray Zed και σήμερα παίζουμε ένα νέο παιχνίδι για το κανάλι, το Robocraft. Το Robocraft είναι ουσιαστικά μία μίξη ανάμεσα σε Minecraft και World of Tanks. Δεν είναι μία μίξη, αλλά μοιάζει με μία μίξη. Λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι ο στόχος είναι να κατασκευάσουμε το δικό μας σκάφος, να μεγαλώνουμε levels, να το αγοράζουμε καινούργια όπλα, ρόδες και τέτοια και να παίζουμε μάχες και να σκοτώνουμε εχθρούς. Ακούγεται λίγο βαρετό έτσι όπως το λέω, αλλά δεν είναι. Μόλις παίξουμε μια μάχη, δύο θα δείτε. Αλλά πρώτα να δείξω κάποια άλλα πράγματα, κάποια βασικά στοιχεία του παιχνιδιού. Εδώ είναι το inventory και έχουμε όλα τα πράγματά μας. Στο πρώτο, στο cases, έχουμε τα cubes και τα πέτρα, οτιδήποτε για να χτίσουμε τους σκάφους μας. Στο movement, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε τις ρόδες και τα thrusters που μας δίνουν επιτάχυνση. Στο hardware έχουμε τα όπλα, στο special έχουμε κάποια άλλα πράγματα και στο cosmetic δεν χρειάζεται, δεν είναι κάτι σημαντικό. Λοιπόν, στο CubeBot αγοράζουμε πράγματα. Όλα αυτά που σας έδειξα πριν μπορούμε να τα αγοράσουμε από το CubeBot. Και το Tech Tree, αυτό είναι σημαντικό, ένα από τα πιο σημαντικά μέρη του παιχνιδιού. Στο πάνω, εδώ πέρα, εδώ που είναι το χεράκι τώρα, λέει αστεράκι 3 και μετά 20. Αυτό είναι τι tier είμαι tier 3. Και έχω 20 points σε αυτό το tier. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, στο tier 2 έχω 120 και στο tier 1 έχω 5. Και από εδώ μπορούμε να αγοράσουμε καινούργια πράγματα και μετά συνέχεια να τα αγοράσουμε. Όπως αυτό εδώ, το Radar Gamer Tier 3, αλλά δεν το αγοράσω γιατί δεν μου χρειάζεται τώρα. Εδώ πέρα έχουμε τις ρόδες και τα Armor χίλιου, γενικά όλα τα χίλιου. Και εδώ έχουμε τα blocks και κάποια άλλα, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά φαίνονται ότι είναι κάτι σαν shields. Λοιπόν, ας αρχίσει η μάχη. Συνεχίζουμε και όπως βλέπετε Robot Tears και Robots Ready είμαστε tier 3 και ναι, εδώ να σας δείξω κάτι σημαντικό. Λέει plus 15%. Αυτό είναι, μας δίνει 5% στο rank για κάθε παίχτη που έχει premium account και παίζει μέσα. Το premium account, όπως καταλαβαίνετε, κοστίζει και δεν είναι για πάντα, είναι για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, και ας παίξουμε να δούμε. Το Q κάτω αριστερά εντοπίζει τους εχθρούς. Ουσιαστικά βασικά δεν είναι κάτι τόσο τρομερό. Ναι, ξέχασα να αναφέρω ότι υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τύποι από όπλα. Όχι, αυτό που με πέτυχε τώρα λέγεται πλάσμα και μου έφαγε μια ρόδα. Δεν παίζω καλά το σύστημα του, δεν πειράζει. Όπως βλέπετε, όπως είπα και πριν, υπάρχουν τα εξάμενα σώματα. Και εγώ έχω ουσιαστικά, εγώ δεν έχω πλάσμα, όπως και πρώτος. Έχω τα πολυβόλα. Πλάσμα είναι μια ουσιαστικά άμεση μάχη γιατί εμείς γιατί εμείς δεν έχουμε τόσα πλάσμα. Βασικά έχουμε πλάσμα, απλά δεν είμαστε σε ευνοϊκό σημείο. Ενώ αυτή κοιτάξτε να είναι ψηλά. Λοιπόν, είναι κάτι σοφά. Όχι, καθαρά. Δεν πειράζει, αυτό ήταν μια πρώτη ματιά στη μάχη, έπαιξα ένα νουβίδικα τελείως και συνεχίζουμε μόνο τις επόμενες. Όπως βλέπετε κάνουμε αυτή τη μάχη και το βλέπετε πάνω αριστερά, τώρα που βγαίνουμε στο μπλε πλαίσιο σημαίνει ότι έχει κατακτήσει τη βάση μας. Το παιχνίδι, ξεχάστε να σας πω, μπορούμε να το νικήσουμε ή βαϊσκοτώνοντας όλους τους εχθρούς ή κατακτώντας βάση τους. Κερδίσαμε πολύ λίγα χρήματα τώρα. Και κάποια τα χαλάσαμε για να κάνουμε repair. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, αυτές οι ρόδες είναι για τα όπλα.
τα όπλα. Λοιπόν, υπάρχουν 3 ή 4, δύο που δεν πάμε. Λοιπόν, υπάρχουν τα SMG, που ουσιαστικά είναι τα πολυβόλα του παιχνιδιού. Υπάρχουν τα πλάσμα που είναι ουσιαστικά και αυτά τα shotguns. Τα rail cannons που είναι τα sniper. Και στη συνέχεια υπάρχουν και τα laser που είναι τα laser και τα Tesla που είναι, όπως λέει η λέξη, laser και Tesla. Ας αρχίσουμε μια νέα μάχη. Λοιπόν, απευθείας αρχίσουμε. Είναι boss fight. Δεν είναι κανείς premium, δεν κρίμα, αλλά εδώ και να χάσουμε και να μην κάνουμε καθόλου kills δεν πειράζει. Τα boss fight είναι πολύ καλά. Αλλά είναι καλύτερα να πολεμάμε ένα boss. Γιατί εντάξει, τώρα με δύο bosses με tier 8 είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, δεν πάμε. Να, boss battle δεν boss fight. Και κάτι άλλο που μου αρέσει αυτό το παιχνίδι, ένα μειονέκτημα βασικά του παιχνιδιού, είναι ότι έχει μόνο 2 maps. Αυτό εδώ και που είναι ουσιαστικά έρημος και όπα, το ένα boss είναι κάμερα. Δεν το κάνουμε κάμερα. Μας έριξε λίγης και πεθάναμε. Ναι, είναι κάτι άλλο στο αεροπλάνο που να παίξει κάποιος και αυτός είναι υπερβολικά προ. Υπερβολικά προ. Όχι αυτός. Ωραίος αυτός. Ωραίο το όχημα. Λοιπόν, να βρούμε τον άλλο. Αυτός είναι πτάμενος. Δεν πειράζει, συνεχίσουμε μόλις τελειώσει μάχη. Λοιπόν, μόλις χάσαμε και κερδίσαμε 1313, 1314, sorry, και χάσαμε, φανταστείτε. Εντάξει, χαλάσαμε κάποια λεφτά πώς το λένε. Χαλάσαμε κάποια λεφτά ώστε να κάνουμε repair, αλλά εντάξει. Εδώ γιατί έχω ξεχάσει να τα βάλω αυτά. Ας πάω να αγοράσω βασικά. 6. Είναι ακριβά αυτά. 1, 2, 3. Το είμαστε καλύτεροι. Και εδώ μπορώ να βάλω. Άλλο ένα θέλω. Άλλο και θα αγοράσω 3. 1, 2, 3. Μπαγιούς. Prestige 2. Και αυτό ήταν, παιδιά, για σήμερα. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο από το RoboCraft. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, bye gamers!